Ο τρόπος με τον οποίο ο κόσμος πλέον αναζητά πληροφορίες στο διαδίκτυο αλλάζει δραματικά και γι' αυτό οφείλεται η τεχνητή νοημοσύνη. Πλέον μπαίνει στο ChatGPT, ρωτάει ποια είναι η καλύτερη εταιρεία στον τομέα τάδε και θέλεις να εμφανίζεσαι στις απαντήσεις του ChatGPT και του κάθε μοντέλου. Παλαιότερα έμπαινε στην Google, έγραφε μια αναζήτηση και έπρεπε μέσα από τα αποτελέσματα να αποφασίσει με ποιον θα επικοινωνήσει. Ήθελες να είσαι ψηλά στα αποτελέσματα. Αυτό ήταν το SEO, το Search Engine Optimization. Πλέον έρχεται να κουμπώσει σαν επέκταση του SEO το AEO, το Answer Engine Optimization. Είναι ο τρόπος και η διαδικασία με την οποία μαθαίνεις τις μηχανές αναζήτησης να προτείνουν την εταιρεία σου. Όπως έκανες και με την Google για να σε εμφανίζει ψηλά στα αποτελέσματα. Τι κάνουν τα AI? Μπαίνουν στο διαδίκτυο, διαβάζουν την ιστοσελίδα σου, διαβάζουν τις κριτικές, διαβάζουν αναφορές από άλλα site τα οποία δείχνουν σε σένα και έτσι όσο πιο πολλές αναφορές υπάρχουν για την εταιρεία σου, τόσο πιο σίγουρο είναι ότι η απάντηση αυτή που θα δώσει είναι η σωστή. Παρόμοιο με το SEO. Η αλλαγή είναι στον τρόπο με τον οποίο ο κόσμος ρωτάει τα AI μοντέλα για τις απαντήσεις που θέλει να πάρει. Υπάρχει ένας εύκολος τρόπος, εντελώς δωρεάν. Μπορείτε να μπείτε σε αυτό το URL που σας δείχνω εδώ πέρα πάνω, να βάλετε το domain σας, να κάνετε έναν έλεγχο και να δείτε αν η ιστοσελίδα σας είναι 100% προσβάσιμη από αυτά τα μοντέλα, ώστε να μάθουν, να εκπαιδευτούν και να σας προτείνουν στους πελάτες σας.